Jungle. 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 Σου τα έκανε ο Ούντο. 83-83. Για να δούμε αν η Φενέρ θα γίνει Ολυμπιακός απέναντι στην Τσέσκα. Ο Σλούκας το έχει ξαναζήσει, το έχει ξανακάνει. Σλούκας για τρεις, ναι! Ο Σλούκι Λουκ σουτάρει και πασάρει πιο γρήγορα από τις... Λάθος πάσα του Ντίξον, κλέβει στην περιφέρεια ο Τεόντοσιτς. Χίκιν στον ευθυνδιασμό, περνάει την άμυνα του Σλούκα. Μπροστά η Τσέσκα, 87-80 στη γωνία. Ο Μπογκδάνοβιτς κόβεται, μαζεύει ο ίδιος την μπάλα. Από την baseline εκτός ισορροπίας, Μπογκδάνοβιτς. Είχε συγγύσει σε όλο το μάτς. Να δουν το άμεσο replay. Θα έπρεπαν οι διαιτητές όμως να έχουν δει το άμεσο replay και την Παρασκευή σε ένα εκπρόθεσμο του Ούντο απέναντι στη Λαμποράλ. Το ρολόι δείχνει ότι το καλάθι μετράει κανονικά. Στα 0,3 ήταν το σουτ. Ο Μπογκδάνοβιτς που είχε μόλις την Τζέσκα που ξαναζεί τον εφιάλτη. Χάινς από το κεντρικό διάδρομο μετά την ωραία σκαστή πάσα του Τεόντος. Κάλινιτς, Ούντο, έχει πλεονέκτημα, γυρίζει αλλά δεν τελειώνει καλά τη φάση. Ριμπάουν από κανέναν, αλλά η κατοχή είναι για την Τσέσκα. Ο Ούντο ούτε παίρνει πολλές επιθέσεις στα τελευταία λεπτά, έχει κουραστεί και εδώ κοιτάξτε, μπερδεύτηκαν τα δύο γκάρ της Φενέρ για να γίνει το τρίκ. Συναρπαστικούς, πιο συγκλονιστικούς τελικούς Ευρωλίγκας μετά την Κωνσταντινούπολη. Ο απόψινος Σλούκας κλέβει την μπάλα, δεν υπάρχει φάουλ, λένε οι διαιτητές. Σταματάει, αδικήθηκε. Ντεκολό διαβάζει καλά την άμυνα, περνάει τον Ούντο και φτάνει μέχρι το lay-up. Λογικά και για πρώτη φορά αυξάνει τη διαφορά μετά την πίεση, έστω και για ένα καλάθι. Δείχνοντας ότι αυτή τη στιγμή ενδεχομένως η κούραση ίσως έχει βάλει λίγο πίσω στο παιχνίδι την Φενέρ. Που έχει mismatch με τον Τζάκσον, πάει και δεύτερος παίκτης για το μαρκάρισμα του, η πάσα στον Ούντο. Φοβερό κάρφωμα από την εκπληκτική δημιουργία. 1-90. Να εδώ, αυτό που έλεγε Δημήτρη Χατζηγεωργίου ο Παναγιώτης. Και το 1 στα 10 του Βέσελη. 2 στις 2. Ο Νάντο mismatch με τον Ντίξον. Δεκολό 5-4-3. Ο Γάλλος γυρίζει αστοχή αλλά είναι εκεί. Ο περίφημος ηλεκτρολόγος. Ο Κάιλ Χάινς. Τρέιβατούτιν. Η διαφορά της Τσέσκα είναι η ψυχραιμία κατά πρώτον Ντεκολό και λιγότερο Τεόντοσιτς. Στην περιφέρεια πλέον γυρίζει μπάλα, την κρατάει όπως πρέπει και είναι σαφώς καλύτερη από τη Φενέρ. Δεν νομίζω θα συμβεί και τρίτη φορά. Πλέον είναι μια ανάσα από την κατάκτηση του τροπέου με ταμπλό ο Μπόμπι Ντίξον. Δίνει νέο ενδιαφέρον στο μάτς. Με ταμπλό παρακαλώ κοντής. Για τη δική του άποψη θα μας μιλήσει τώρα. Θα μας μιλήσει. Ντίξον στη γωνία ο Τατόμεο πλύζει, εκτελεί για 3. 99-96. Ακόμα 7,5 δευτερόλεπτα. Αλλά είπαμε στην επαναφορά μπορεί να κάνει το φάουλ και να πάρει το τρόπαιο. Εδώ ο Τατόμε, ο μεγάλος Ιταλός. 90 Φενέρ που μας προσέφερε ένα συναρπαστικό, ένα συγκλονιστικό, ένα μοναδικό δεύτερο ημίχρονο, αλλά δεν μπόρεσε να ολοκληρώσει μια επική ανατροπή. Ο Μπογκδάνοβιτς θα στόχισε. Η Τσέσκα είναι και πάλι στο έφερε στο ευρωπαϊκό μπάσκετ. Και εδώ οι δύο αχώριστοι φίλοι, οι δύο κουμπάροι, οι δύο επί 13 χρόνια συνεργάτες στον Παναθηναϊκό. Τα λένε. Ο Μπράντοβιτς μίλησε στον Ιτούδη που του έδωσε κάποιες εξηγήσεις και στη συνέχεια ο Ζότς του έδωσε τα συγχαρητήριά του. Καθαρά και δίκαια.